Λοιπόν, την καλησπέρα μου στους θεατές, παύλα, ακροατές του διαδικτυακού τηλεοπτικού διάβλου Διογένειος Λέσχη. Σήμερα, όπως έχω ανακοινώσει, έχουμε μαζί μας καλεσμένο τον πτέραρχο εν αποστρατεία και πρόεδρο της Πανελλήνιας Ενώσεως Ποντίων Αξιωματικών, κύριο Γεώργιο Τσαλουχίδη, με τον οποίο θα πούμε ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα που δεν έχει υποθεί από πολλούς, που είναι το θέμα του Κωνσταντίνου Κουκίδη, του πρώτου αντιστασιακού, θα μπορούσαμε να πούμε. Αλλά επειδή εγώ δεν είμαι ο ειδικός, θα αφήσω τον πτέραρχο να μας τα πει. Πτέραρχε μου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα Παναγιώτη, καλησπέρα και σε όσους αυτή τη στιγμή μας ακούνε. Πριν ξεκινήσουμε για το θέμα του... Να είναι ευλογημένος ο καινούριος χρόνος που μπήκε. Ευχαριστώ πολύ, αλλά πριν ξεκινήσουμε για το θέμα του Κωνσταντίνου Κουκίδη, έμαθα ότι σήμερα σας βράβευσαν από την Επιτροπή Εθνικών Θεμάτων. Ισχύει αυτό? Οι πληροφορίες σας είναι σωστή. Αύριο το μεσημέρι γίνεται η βράβευση. Αύριο τελικά? Ναι. Μάλιστα. Το βραβείο για ποιο λόγο το δίνουν, γιατί δεν, μου είπαν και δεν κατάλαβα. Για όλες τις προσπάθειες που κατέβαλα για τον ελληνισμό της διασποράς και γενικά για τον Έλληνα πολίτη. Σημαντικό πράγμα από ό,τι κατάλαβα. Είστε και πολύ δραστήριος από ό,τι φαίνεται. Αλλά... ναι, πέραν Παναγιώτη μου, ναι. Εκτός από το ότι είμαι πρόεδρος της Πανελλήνιας Ένωσης Ποντίων Αξιωματικών Αλέξανδρος Ψηλάντης, είμαι και ύπατος πρόεδρος των Ενώσεων Συμμάχων Πολεμιστών Μακεδονικού Μετώπου Αγγλίας, Γαλλίας, Ιταλίας, Σερβίας και Ρωσίας. Αυτά όμως, εφόσον είπατε να μιλήσουμε για τον Κωνσταντίνο Κουκίδη, για τον πόντιο αυτό, το 19χρονο παλικάρι, να πούμε και να τιμήσουμε στην απόψινή βραδιά αυτόν τον γενναίο, αυτόν τον πρώτο εθνομάρτυρα, θα έλεγα. Παναγιώτη, σας ακούω, πτέραρχε. Ναι. Όσους μας ακούτε αυτή τη στιγμή, πράγματι αξίζει τον κόπο να μιλήσει κανείς για αυτό το παλικάρι. Η ιστορική και εθνική μνήμη επιβάλλει, και είναι γνωστό σε όλους μας, τον εορτασμό των εθνικών επετείων. Έχουν γίνει πολλά λάθη σε αυτό το χώρο και εξακολουθούν πάλι να γίνονται. Δεν τιμούμε τους ήρωες, αλλά τιμούμε, δεν από που το λέω, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Να γιορτάζουμε τόσα χρόνια το Πολυτεχνείο, να γιορτάζουμε το Γρηγορόπουλο και να αφήνουμε παιδιά της ηλικίας των 19 Μαΐων να έχουν θυσιάσει τον εαυτό τους, όπως είναι ο Πόταγας, ένας λεβέντης, ο οποίος είπε στο Γερμανό, όπως ήρθατε έτσι θα φύγετε. Τον πυροβόλησε ο Γερμανός, τον σκότωσε και στη συνέχεια με μια πέτρα το θεμάτισε το κεφάλι του. Ένας άλλος ήρωας, όταν οι Βούλγαροι καταστρέφουν τη Μακεδονία και κυρίως την Καβάλα, Σέρες Δράμα, ένας άλλος ήρωας από τη Γαστούνη αντικατέστησε το κοντάρι της σημαίας που μια οδίδα βουλγάρικη την είχε ρίξει, την αντικατέστησε με το σώμα του. Αυτούς να θυμόμαστε, όχι το Πολυτεχνείο και το Γρηγορόπουλο και τον κάθε του Γρηγορόπουλο. Έτσι πιστεύω και αυτά λέω. Γιατί να μην ξεχνάμε ότι η μνήμη είναι κυρίως δημιουργική, που έχει σαν σκοπό όχι μόνο να διατηρήσει το πνεύμα της αληθείας, αλλά να πραγματώσει την εθνική μας συνείδηση και ευθύνη, όπως είναι ο ηρωισμός και η αυτοθυσία του Κωνσταντίνου Κουκίδη. Ας έρθουμε όμως τώρα
στο θέμα μας να δούμε ποιος είναι αυτός ο Κωνσταντίνος Κουκίδης. Πολλές φορές είπαν ότι δεν υπήρξε Κωνσταντίνος Κουκίδης. Γιατί το κάνανε, δεν θα το σχολιάσω. Απλώς να ακούσει ο κόσμος που μας ακούει αυτή τη στιγμή ότι στο ημερολόγιο του ο Χρύσανθος, ο αποτραπεζόντος, η μεγάλη αυτή πνευματική χριστιανική φυσιογνωμία, στο ημερολόγιο του, αγαπητέ Παναγιώτη, γράφει: ο Έλλην φρουρός της ελληνικής σημαίας επί της Ακροπόλεως μη θελήσες να παραστεί μάρτης του θλιβερού θεάματος της αναρτήσεως της εθνικής σημαίας, όρμησε με της Ακροπόλεως και εκκρεμίστη φωνευτής. Τι χρειάζεται περισσότερο από αυτή τη μαρτυρία του Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος? Ο Ισπανός δημοσιογράφος, η μεγάλη αυτή φυσιογνωμία Ντε Σίλβα, έγραφε το 1941 τα εξής: χαμός στην Αλεξάνδρεια και Κάιρο της Αιγύπτου για το γεγονός αυτό του φρουρού της ελληνικής σημαίας Κωνσταντίνου Κουκίδη, ο οποίος έπεσε στην Ακρόπολη και φνεύθη. Η εφημερίδα Daily Mail, και αυτή το 1941, γράφει ο ανταποκριτής δημοσιογράφος και μετέπειτα ακαδημαϊκός Νικόλαος Χάμοντ τα εξής: ένας Έλληνας παίρνει τη σημαία του στο θάνατό του. A Greek carriers he flung to the death. Επίσης, στο βιβλίο του, αυτοί που έφεραν την καταχνιά, ο Μενέλος Λουντέμις, με την ευκαιρία, δεν ξέρω αν το ξέρεις και δεν ξέρω αν το ξέρουν και πολλοί, ποντιακής καταγωγής, απευθυνόμενος στον Δόκτωρ Φον Γκράβενιτς, του έλεγε: όταν το 1941 ο φρουρός της δικής μας εμείς σημαίας διατάχθηκε να την κατεβάσει για να υψωθεί η δική σας, την κατέβασε, τυλίχθηκε μέσα και έπεσε χωρίς ηρωισμούς από τον ιερό βράχο της Ακροπόλεως. Το ξέρετε αυτό, Δόκτωρ Φον Γκράβενιτς? Δεν χρειάζεται να μπούμε σε περισσότερες λεπτομέρειες, γιατί να πείσουμε ποιους. Είναι γνωστό το κατορθωμά του. Και ανέφερα τον Χρύσανθο τον Αποτραπεζούντος. Θα ήθελα να πω σε όλους σας που μας ακούτε, και να είστε καλά, ότι στον άβλιο χώρο της Μητρόπολης των Αθηνών δεν θέλω να κατηγορήσω εγώ τον αντιβασιλέα τότε, τον Δαμασκηνό, όπως στον άβλιο χώρο της Μητρόπολης των Αθηνών είναι το άγαλμα του Δαμασκηνού. Κανονικά θα έπρεπε να είναι και του Χρύσανθου του Αποτραπεζούντος, ο οποίος θα ξέρετε ότι είπε τα 5 όχι στους Γερμανούς. Καλέσανε τον Αρχιεπίσκοπο τον Χρύσανθο να συμμετάσχει στην Επιτροπή Παράδοσης της Αθήνας στους Γερμανούς. Ξέρετε, κυρίες και κύριοι που με ακούτε, τι είπε ο μακαριστός? Οι ιεράρχες δεν παραδίδουν τις πόλεις εις των εθρών, αλλά καθήκοντον είναι να εργαστούν για την απελευθέρωση αυτών. Αυτό ήταν το πρώτο μήνυμα του Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, Χρύσανθου. Στο δεύτερο μήνυμα, όταν τον ειδοποίησαν να πάει να κάνει τη δοξολογία στο Μητροπολιτικό Ναό των Αθηνών, ο μακαριστός είπε: δοξολογία δεν έχει θέση επί την υποδηλώση της πατρίδας μας. Η ώρα της δοξολογίας θα είναι άλλη. Τρίτη ειδοποίηση. Ο Γερμανός στρατιωτικός διοικητής Στούμε ζήτησε να επισκεφθεί τον Αρχιεπίσκοπο. Και ο Αρχιεπίσκοπος απήντησε στον Αρχιμανδρίτη του: θα τον περιμένω. Και όταν εμφανίστηκε ο Στούμε ενώπιον του Χρύσανθου, είπε: ωραία πόλης η Αθήνα,
ξέρετε αγαπητέ Παναγιώτη μου τι είπε ο Χρύσανθος? Ελπίζω να σεβαστείτε την πόλη. Και στο τέλος προσέθεσε: σας συμβουλεύω και σας παρακαλώ να μην θίξετε τη φιλοτιμία του ελληνικού λαού. Υπονοούμε ότι ο λαός θα αντιδράσει γενναία όπως και έπραξε. Υπήρξε στη συνέχεια και άλλη απέτηση να ορκίσει την γερμανοπρόβλητη κυβέρνηση ποιανού? Του Τσολάκογλου. Ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, ο Χρύσανθος, και εκεί απήντησε: δεν μπορώ να ορκίσω κυβέρνηση προβληθήσαν υπό του εχθρού. Εμείς γνωρίζουμε ότι τις κυβερνήσεις ορίζει ο λαός και ο βασιλεύς. Εδώ τώρα ούτε ο λαός ψήφισε την κυβέρνηση, ούτε ο βασιλεύς την όρισε. Πώς μου ζητάτε να ορκίσω κυβέρνηση υποδειχθήσαν υπό του εχθρού για να είναι άβολον το όργανό τους? Σε αυτές τις αρνήσεις, σε αυτή τη γενναία στάση του Αρχιεπισκόπου, πάρα πολλοί φίλοι του και συνεργάτες του τον περότριναν να δείξει κάποια επίοικια, μια συγκατάβαση για να μην εκφρονιστεί. Και ο γενναίος αυτός άντρας της Εκκλησίας, ο Αρχιεπίσκοπος Χρύσανθος ο Αποτοπεζούντος, απήντησε: εγνώση των συνεπειών του νόμου που με αναμένουν, δεν δέχομαι την προτινωμένη παραχώρηση εμένω εις εσαρχάς μου. Και φυσικά την επόμενη μέρα επάθη το αξιωμάτος του και ανέλαβε ο Δαμασκηνός. Ας έρθουμε τώρα για αυτό που με καλέσατε αγαπητέ Παναγιώτη, για να πούμε λίγα πράγματα για αυτόν τον ήρωα, τον Κωνσταντίνο Κουκίδη. 27 Απρίλη 1941 τα ναζιστικά στρατεύματα μπαίνουν στην Αθήνα. Στη συμβολή των οδών Λεωφόρου Αλεξάνδρης και Κηφισίας Γωνία, στον σέφοντο συνταγματάρχη των Γερμανών, οι τότε κρατούντες Καραγάκος, Πλητάς, Πεζόπουλος παραδίδουν την Αθήνα. Ένα απόσπασμα ανεβαίνει στην Ακρόπολη και διατάσσουν τον πόντιο Κουκίδη Κωνσταντίνο να κατεβάσει την ελληνική σημαία και να αναβάσουν τη σβάστηκα. Αυτός αρνείται. Οι Γερμανοί τον παραμερίζουν. Εδώ θα μου επιτρέψετε να πω ότι χαίρομαι τους Γερμανούς, αυτούς τους Γερμανούς τώρα, που είναι στην Ακρόπολη δίπλα από τον Κουκίδη. Τον παραμερίζουν, κάνουν υποστολή της σημαίας μας, τη διπλώνουν και ευλαβικά την προσφέρουν στον Κουκίδη. Και ο Βαρβιτσιώτης, να θυμάται τα λόγια του, όταν ερωτηθείς είπε ότι τι είναι η σημαία? Ένα πανί, ένα κουρέλι το οποίο ράβει ο ράφτης. Παίρνοντας τη σημαία στα χέρια του, αρχίζει η διαδικασία της ανύψωσης της γερμανικής σημαίας. Και τότε ο Γερμανός, θα χρησιμοποιήσουμε μια λέξη ελληνική, γορρώνει τα μάτια του, βλέποντας τον ήρωά μας, τον Κωνσταντίνο Κουκίδη, να κατευθύνεται προς τον κρεμό της Ακρόπολης, να τυλίγεται με την ελληνική σημαία και σαν αετός πέφτει στα ριζά της Ακρόπολης και σκοτώνεται. Αυτός ήταν και αυτός είναι ο γενναίος Κωνσταντίνος Κουκίδης. Στη συνέχεια ο ήλαρχος κατεβαίνει και κατευθύνεται στο Ζάπιο Μέγαρο, όπου ήταν ο ραδιοσταθμός ο δικός μας. Και εκείνη την ώρα ο Σταυρόπουλος με την γνώριμη εκείνη φωνή έλεγε: Έλληνες, σε λίγο ο σταθμός αυτός δεν θα είναι ελληνικός, θα είναι γερμανικός, μην τον ακούτε. Και στη συνέχεια εθνικός ύμνος
μπήκε ο Γερμανός ο ήλαρχος ο Γιάκομπι και κατέλαβε τη θέση του. Αναφέροντας το γεγονός στον Χίτλερ, του λέει «Mein Führer», 8 η ώρα κατελήφθη η Αθήνα, 8:45, υψώθηκε η γερμανική σημαία στην Ακρόπολη και το κατέφθαμα του κουκκίδι. Χίτλερ προς Γιάκομπι να ανεβείτε στην Ακρόπολη και να βάλετε στο κοντάρι της, στο κοντάρι μας, την ελληνική σημαία. Όπερ και η γένετο. Ανεβήκαν οι Γερμανοί 28 του Απρίλη στην Ακρόπολη, κατέβασαν τη σβάστηκα, ανέβασαν την ελληνική σημαία και παραπλεύρως με σειρματόσημα στήσανε άλλο δοκάρι και βάλαν τη σημαία τους. Οι δύο αυτές σημαίες κοιμάτιζαν μέχρι που ξακουμπιστήκανε και φύγανε οι Γερμανοί από την Αθήνα. Αυτό, αγαπητέ Παναγιώτη, το ξέρουν τα σχολεία? Όχι. Αυτό, αγαπητέ Παναγιώτη, το διδάσκονται στα σχολεία? Όχι. Αυτό, Παναγιώτη, την ημέρα αυτήν δεν θα έπρεπε να είναι μεσίστιες οι σημαίες και να διδάσκεται η ηρωική πράξη του κουκκίδι? Αυτό έπρεπε να γίνεται. Και όχι κάθε χρόνο να κάνουμε είδα το Γρηγορόπουλο. Τι έκανε ο Γρηγορόπουλος? Κατέλαβε την Κοριτσά, κατέλαβε το Τεπελένη, κατέλαβε την Αλβανία? Τι έκανε? Τι έκανε? Ήταν ένα πλουσιόπεδο που έπεσε θύμα αποσφαίρησης των οικονομικών. Έτσι. Αυτοί είμαστε οι Έλληνες. Τώρα, εις ό,τι αφορά το κουκκίδι, να με επιτρέψει, Παναγιώτη, να πω το εξής γεγονός. Αυτό, αγαπητοί μου όσοι μας ακούτε, να το σημειώσετε. Όταν εγώ πληροφορήθηκα το 1998 τη γενναία αυτή πράξη του κουκκίδι, κατευθύνθηκα και πήγα στο μεταξουργείο να επισκεφτώ κάποιον κουκκίδι. Το όνομα αυτού Κουκκίδης Μιλτιάδης, θείος του ήρωα. Το ρώτησα αν έχει σχέσεις με τον ήρωά μας και μου απήντησε ότι είναι του αδελφού του Αναστασίου γιος. Μπορεί να είχα και εγώ ορισμένες αμφιβολίες, αλλά τι έγινε, τι συνέβη? Διετίες με καλέσανε να πάω στη Γαστούνη της Πελοποννήσου να κάνω τα αποκαλυπτήρια του μνημείου του Κωνσταντίνου Κουκκίδη. Ξαφνιάστηκα βέβαια, πήγα, ήταν και ο δεσπότης εκεί, και 500 άτομα να τιμήσουν τον ήρωά μας, και εκεί η Πασπαλιάρη, φιλόλογος, ιστορικός, η οποία και με ειδοποίησε να κάνω εγώ τα αποκαλυπτήρια, και ρώτησα από πού ξέρετε εσείς τον Κουκκίδη, και εκεί πράγματι ταράχτηκα όταν μου είπε το όνομα, ότι ήταν, το γνώρισα, ήταν γιος του Αναστάσιου, και μάλιστα την ξάφνιασα λέγοντάς της, μπορείτε να μου πείτε ξανά το όνομα του πατέρα του? Λέει Αναστάσιος. Ξανά το λέτε? Αναστάσιος. Ξανά το λέτε? Μα τι συμβαίνει, μου λέει? Γιατί απλούστατα τώρα βεβαιώνομαι κι εγώ 100% ότι ο Κωνσταντίνος Κουκκίδης είναι αυτός για τον οποίο τόση ώρα μιλάμε. Είναι αυτός ο ήρωας, ο πρώτος αντιστασιακός. Αυτός ήταν ο Κουκκίδης. Δυστυχώς λυπάμαι που το λέω, αυτούς τους ήρωες δεν τους τιμούμε. Θυμάμαστε το Πολυτεχνείο, θυμόμαστε τον Γρηγορόπουλο. Ξεχνάμε
το έπος του 1940, ξεχνάμε τον Υψηλάντη από το ύψιλο του πόντου της οικογένειας των Υψηλαντών, και μάλιστα 24 του μηνός μεθαύριο θα κάνουμε μνημόσυνο παραμαπάρσεως της ψυχής του Αλεξάνδρου Υψηλάντη, που όπως θα ξέρετε τα ρηχευμένες καρδιές των δύο αδερφών, του Αλεξάνδρου και Γεωργίου, βρίσκονται στην εκκλησία των Δεξιαχών στις Τησυχώρου στην Αθήνα. Αν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι, είμαι στη διάθεσή σας να απαντήσω. Κύριε Πτέραρχε, εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε στην εκπομπή σας, και θα χαρώ ιδιαίτερα να ξαναγίνει για κάποιο άλλο θέμα πάλι, για να εμνήσουμε και να θυμηθούμε αυτούς τους ήρωες, να μην τους ξεχνάμε. Επιβάλλεται. Και τώρα θα σας πω εγώ πώς ξεκίνησε το θέμα αυτό. Δεν σας κουράζω, Παναγιώτη, δεν σε κουράζω. Κάθε άλλο, απλώς σας ακούμε με προσοχή. Ναι. Το 1998 είχα πάρει μια επιστολή από κάποιον από την Αρκαδία, Στρατηγόπουλος το όνομά του, ιστορικός, καθηγητής, φιλόλογος, Ολυμπιονίκης. Μου έστειλε μία επιστολή στην οποία μου λέει: «Πρόεδρε, έχεις κάνει τόσα πολλά, γιατί δεν τιμάς και τον Κωνσταντίνο Κουκίδη?» Και άρχισα εγώ τις ερωτήσεις σε γνωστούς και φίλους, αν ξέρει κανείς τον Κουκίδη, και Παναγιώτη έπεσε σε κάποιον που μου λέει: «Καλά Γιώργο, δεν ξέρεις τον Κουκίδη που τυλίχτηκε τη σημαία και τα λοιπά?» Και έτσι ξεκίνησα εγώ και έφτασα, και είμαι ο πιο γνώστης. Όποιος θέλει να ρωτήσει το οτιδήποτε, όποιος θέλει να έρθει να με βρει, να του δώσω και τις φωτογραφίες εσείς τις σημαίες που κυματίζανε πάνω στην Ακρόπολη. Το ποίημα το οποίο μου έστειλε ο Στρατηγόπουλος πραγματικά με συγκίνησε, και θα ήθελα να το απαγγείλω αυτή τη στιγμή για να συγκινήσω και εσάς που το ακούτε. Κώστας Κουκίδης, ο ξεχασμένος ήρωας. Πένθυμη μέρα και βουβή, εκείνον τον Απρίλη, λόγια θλιμμένα έβγαιναν απολωνώντα χείλη. Μπήκα στην πόλη Γερμανοί να την καταπατήσουν, στην ιερή Ακρόπολη σημαία τους να στήσουν. Και εκεί που η γαλανόλευκη είχε υψωθεί με αγώνες, Ελλήνων εδοξότατων στους πρώην αιώνας, να μπει σε εκείνον το μισθό φασιστικό σημάδι, να κάνει την πατρίδα μας στο πέρασμα ρημάδι. Παν και προστάζουν το φρουρό να τους την παραδώσει, το δοξασμένο έμβλημα του έθνους να προδώσει. Εκείνη τη στιγμή ένας αχός το βράχο τον τραντάζει, και ο Γερμανός ξαφνιάζεται, σαστής και τρομάζει. Ο Μακρυγιάννης φώναξε που ανεστήθη ήδη και που απευθυνότανε στον Κώστα τον Κουκίδη. «Πάρε φουρέ το σύμβολο, κρύφτο, προστάτεψέ το, και με τον τρόπο σου κι εσύ παιδί μου τιμήσέ το». Ακούγοντας τη συμβουλή, ορμάει το παλικάρι το ιερό μας λάβαρο στα χέρια του να πάρει. Το κατεβάζει ευλαβικά, στο σώμα το τυλίγει, στο βράχο τρέχει και πηδά, κομμάτια καταλήγει. Ο ήλιος μείωσε το φως, δεν φεύγει, έχει αράξει, έχει ζηλέψει ο φωτιστής του ήλιου από την πράξη. Και ο Γερμανός, θαυμάζοντας τον Έλληνα εκείνο, μονολογεί πως θα ήθελα τέτοιος κι εγώ να γίνω. Και από τότε τις νυχτιές σε εκείνο το σημείο αστέρι πάει περιπολή, που είναι σημάδι θείο,
Και δυο μικρές καλογριές όλη νύχτα ψέλνουν, ηρωικά τροπάρια που στον κουκίδι στέλνουν. Και με το γλυκό χάραμα καλογριές και αστέρι γίνονται ένα κάτασπρο ωραίο περιστέρι. Πετάει γοργά και κάθεται ψηλά στον Παρθενώνα και αναπολύει το θρυλικό αντίστασης αγώνα. Αυτά πρέπει να σκεφτόμαστε, αυτά πρέπει να θυμόμαστε, αυτά πρέπει να χειροκροτάμε και όχι πολυτεχνία και Γρηγορόπουλους. Δεν έχω τίποτα εναντίον είτε του ενός του άλλου. Αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Γιορτάστηκε το Πολυτεχνείο 1 χρόνο, 2, 3, 4 χρόνια. Τι γινόταν, εν πάση περιπτώσει, αν το πούμε και στα ελληνικά? Βγάλαμε τα μάτια μας μεταξύ μας. Δεν είναι οι Βούλγαροι ούτε οι Τούρκοι. Μεταξύ μας βγάλαμε τα μάτια μας. Εδώ πράγματι σταματώ, γιατί προφανώς να έχω γίνει και εγώ κουραστικός, γιατί αν δεν είμαι κουραστικός μπορώ να απαγγείλω κι άλλο ένα ποίημα που να έχει σχέση πάλι με τον Κουκίδη. Σ' ακούω, Παναγιώτη μου. Δεν είναι, πώς είναι το πρόγραμμά σου, δεν ξέρω. Όχι. Εγώ ευχαριστώ όλους αυτούς αυτή τη στιγμή που με ακούσανε και τους εύχομαι 40 χρόνια στον αέρα που τους κοντά στο Θεό, χαρά και ευτυχία να βασιλεύει στο σπίτι τους. Τέραρχε μου, αν θέλετε να το πείτε, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Εμείς σας ακούμε. Απλώς... Το ποίημα αυτό, Μάλιστα. το οποίο θα σας διαβάσω, αυτό το έγραψε ένας αντιστράτηγος, ένας στρατηγός, ο κύριος Κούσος Ευσέβιος ονόμα και πράγμα. Και με την άδειά σας να διαβάσω και αυτό το ποίημα, χωρίς να γίνομαι κουραστικός. Καθόλου, καθόλου. Γράφει ο στρατηγός: «Το έθνος η συνέχεια ποτέ δεν διακόπη», είναι η επικεφαλίδα. Σαν μπήκαν στην Αθήνα των Γερμανών τα στήθη, βρήκαν κλειστές τις πόρτες, τις στράτες αδιανές. Φωνιάζοντας ο πόνος εις το Ρωμιόν τα στήθη, εβούβανε τις γλώσσες, έπνιξε τις φωνές. Μα η γραμμή ποντιέρα επάνω στον ιστό της, ψηλά στον Παρθενώνα, με ματσολιά λεβέντη φρουρό εις το πλευρό της, κοιμάτιζε ακόμα. Στον ιερό το χώρο της δόξας της παλιάς, με το όπλο του στον ώμο δημάτιζε ο τσολιάς. Και εκεί μες στα συντρίμια των δοξαστών μαρμάρων, του είπαν πως η Ελλάδα βρίσκεται τώρα σκλάβα στα χέρια των βαρβάρων. Το νούμερο η αντάρα στην ακοή του φτάνει, δαγκώνοντας τα χείλη γονάτισε στη γη, μπροστά εις τη σημαία και ορκίστη να πεθάνει αν απ' τον ιστό της εκείνη κατεβεί. Σαν τελείωσε τον όρκο, επρόβαλε από πέρα, ούνος επιλογίας και δίνει διαταγή. «Φρουρέ, τη γαλανή σου κατέβασε παντιέρα, η σβάστηκα του Φίερ επάνω να ανεβεί». Εις του φρουρού τα στήθη σαν άμπηξε μαχαίρι, μαγριεμένο μάτι κοιτάει τον Γερμανό και με θυμό του λέει: «Με το δικό μου χέρι τον σημαίων τα αστέρι εγώ δεν κατεβάζω από τον ουρανό. Τη γαλανή παντιέρα κατέβασαν οι ξένοι και ο φρουρός την παίρνει με δάκρυ και λιγμό. Σκύβει και τη φυλάει, τριγύρω του τη δένει και πέφτει στον κρεμό. Και η ώρα αυτή φωνάζει η Αθηνά από πέρα: «Γενναίο πολικάρι, στον όρκο σου πιστό τώρα γλυκοκοιμήσου. Γρήγορα θα έρθει η μέρα τη γαλανή παντιέρα και πάλι να ανεβάσεις σε πιο ψηλό ιστό». Αυτά ο Έλληνας πρέπει να θυμάται, αυτά ο Έλληνας πρέπει να διαβάζει, αυτά πρέπει να διδάσκουν στα παιδιά τους οι γονείς και όχι ανοησίες και βλακίες να λένε στα παιδιά και να τα ποτίζουν και να τα κάνουν αθέλινες. Παναγιώτη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Άξιζε τον κόπο νομίζω. Βεβαίως. Ένας κόσμος που δεν ήξερε για αυτό το παλικάρι, για αυτόν τον γενναίο Κώστα Κουκίδη, να κάνει μια ευχή και ο Θεός να τον έχει κοντά του.
Αυτά ήθελα να πω. Ναι, τώρα δεν ξέρω αν σε ικανοποίησα. Πάρα πολύ. Έχουμε κάποιες ερωτήσεις. Είναι ο Διαμαντής μαζί μου στο πάνελ. Θέλει κάτι να σας ρωτήσει μάλλον. Με χαρά μου να ακούσω και να απαντήσω. Μου άρεσε πάρα πολύ η ομιλία σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά θα έπρεπε όλοι οι Έλληνες να γνωρίζουν αυτή την ιστορία. Και να διδάσκεται στα σχολεία και όπως ακριβώς τα είπατε όλα. Μπράβο σας. Πάντως σήμερα βρισκόμαστε σε πολύ άσχημη κατάσταση σαν χώρα. Έχετε κάποια ιδέα τι πρέπει να κάνουμε? Ακούστε, δεν θέλω να κάνω τον σκληρό, αλλά εκείνο που έχω να πω είναι ότι δεν βλέπω δυστυχώς καλή μέρα. Λυπάμαι πάρα πολύ και λυπάμαι για αυτούς τους ανθρώπους που κάνανε τα πάντα για να αναπνέουμε εμείς καθαρό αέρα. Να μου επιτρέψεις, νεαρέ μου, να πω ακόμα δύο λέξεις για αυτό το παλικάρι που κάθε χρόνο τον τιμώ μαζί με 500-600 και πλέον αγνούς πατριώτες που έρχονται στην Ακρόπολη, πηγαίνουμε στην εκκλησία του Αγίου Νικολάου του Λαγκαβά και κάνουμε μνημόσυνο υπεραναπαύσεως της ψυχής αυτού του παλικαριού. Στις ομιλίες μου που κάνω, να σας πω μόνον το τέλος της ομιλίας, της περσινής μου ομιλίας στην Ακρόπολη. Και θέλω να το πω, να συγκινηθώ και εγώ ξανά τώρα και να συγκινήσω και εσάς που με ακούτε. Ένδοξο τέκνο μιας υπερόδοξης πατρίδας, δίδαξες με το παράδειγμά σου τις επερχόμενες γενναίες πως ο θάνατος για την πατρίδα θάνατος δεν είναι. Το όνομά σου κατέστη συνώνυμο της ανδρείας και της δόξας Έλληνα μαχητή. Αξίζει τον κόπο να τα λέμε αυτά, να τα ακούμε και πράγματι να αισθανόμεθα υπερηφάνεια. Η αχνή του χρόνου δεν στάθηκε ικανή να λιώσει ούτε πελάχιστον την ιστορική πράξη σου γενναίο στρατιώτη της λεβεντογένας μάνας της αιώνιας Ελλάδας. Ήρα ο Κωνσταντίνο Κουκίδη. Με τη γενναία σου πράξη έγραψες ιστορία αντάξια της καταγωγής σου. Δίδαξες πως ο τράχυλος του Έλληνα ζυγό δεν υπομένει. Αναπαύσουν ειρήνη αϊτέ της λευτεριάς, η Αττική γη σε αγκαλιάζει θερμά. Λοιπόν, Παναγιώτη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό που έκανες. Χάρηκα πάρα πολύ που σ' άκουσα και πάλι πολλές ευχές σε όλη την Ελλάδα και σε εσάς που είχατε την υπομονή να με ακούσετε. Γεια σου Παναγιώτη μου, να είσαι καλά και συνέχισε το έργο σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τέραρχε, ευχαριστώ πολύ για τα λόγια σας, μου δίνουν δύναμη, αλλά δεν ξέρω αν έχουμε καμιά ερώτηση ακόμα. Πριν σας αφήσω, 2 λεπτάκια δώστε μου ακόμα. Μήπως υπάρχει κάποια ερώτηση από το κοινό? Διαμαντή, εσύ? Χάρηκα τη συζήτηση και πάλι το λέω. Μακάρι να σας άκουγα πιο συχνά. Ήθελα όμως να πω κάτι, ότι από τότε που άρχισε η κρίση περιμέναμε έτσι, μόνο από τους στρατιωτικούς περιμένουμε να μας γλιτώσουν. Τι βλέπετε εσείς, που τα έχετε ζήσει από μέσα, πιστεύετε ότι θα κινηθούν καμιά φορά να μας σώσουν? Να σας πω προσωπικό μου, έπαιρνα 2.500 από σύνταξη και πληρώθηκα 1.160 ευρώ. Αν αυτό σας δίδει την απάντηση, και πάλι δεν διαμαρτύρομαι, γιατί υπάρχουν και άλλοι οι οποίοι παίρνουν και 400 ευρώ. Κοιτάξτε δείτε, στο χωριό μου εμείς, από τη Βέρεια είμαι, λέμε ότι όλα τα γουρούνια την ίδια μοίρη έχουνε. Και το πιστεύω απόλυτα αυτό.
Επίσης θα λέω και το εξής, ότι πολλές φορές λέτε κι εσείς και εγώ και πολλοί, όλα τα δάχτυλα δεν είναι τα ίδια. Και εκεί στηριζόμενοι, πολλές φορές στην τηλεόραση, σε αυτά τα βρωμοκανάλια, ακούμε ότι ναι, δεν λέμε ότι είναι όλοι το ίδιο. Λάθος. Σας πληροφορώ ότι όλοι είναι το ίδιο. Όλοι. Γιατί σε ό,τι αφορά τώρα για τα δάχτυλα που λένε, σας κάνω την εξής ερώτηση. Κόψτε ένα από τα 5 δάχτυλα και αφήστε το μέγεθος. Τον ίδιο πόνο δεν θα αισθανθείτε. Άρα καταλήγουμε πάλι σε αυτό. Όλα τα γουρούνια την ίδια μούρη έχουνε. Λυπάμαι πάρα πολύ που το λέω. Στρατιωτικό ήμουνα, τα πράγματα δεν είναι καθόλου, μα καθόλου ευνοϊκά. Μακάρι να βγω ψεύτης. Και πάλι επαναλαμβάνω τις ευχαριστίες μου. Εάν κάποιος θέλει να κάνει ερώτηση σχετικά με τον Κουκίδη, να το απαντήσω. Αλλά αυτό που είπα, το επαναλαμβάνω. Κουκίδης, Πασπαλιάρης, Υψηλάντης, Κωνσταντινίδης. Μην ξεχνάτε, όσοι πόντιοι παρακολουθείτε την ομιλία αυτή τη στιγμή, θα ήθελα να πω και κάτι, όχι να ευλογήσω τα γένια μου, επειδή είμαι πόντιος, αλλά πιστέψτε το, η ράτσα η δική μας, η ράτσα των ποντίων, η ράτσα αυτή των ποντίων είναι ράτσα ευλογημένη από το Θεό. Είναι ράτσα θεόσταλτη. Είναι ράτσα που πέτραν διάν και ζουμίνε βγάλ. Είναι η ράτσα που κουβαλάει στο όνομα της θρησκεία, πατρίδα, οικογένεια. Αυτή είναι η ράτσα μας. Ήρθαμε στην πατρίδα. Ήρθαμε στην Ελλάδα. Και την κάναμε Καλιφόρνια. Είτε το θέλουν να το πιστέψουμε, είτε όχι, αυτή είναι η αλήθεια. Όντως είναι αυτό που είπα προηγουμένως. Πέτραν διάναμε και ας μην ευγάλουμε. Αυτοί είμαστε εμείς οι πόντιοι. Να είστε καλά. Χαρά και ευτυχία να βασιλεύει σπίτι σας. Να είστε καλά. Παναγιώτη μου. Πτέραρχέ μου, να είστε καλά και εσείς. Σου δίνει και συνέχισε το έργο σου. Ψηλά το κεφάλι, να λέμε τις αλήθειες. Και πάλι εδώ είμαστε. Τώρα είπαμε για τον Κουκίδη, πάλι θα πούμε για τον Υψηλάντη, αλλά να λέμε πάντοτε για αυτούς που θυσιαστήκανε για την πατρίδα. Και σήμερα αναπνέουμε καθαρό αέρα. Και πάλι ευχαριστώ πολύ. Καληνύχτα, πτέραρχέ μου, να είστε καλά. Σε όλους σας. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν στην εκπομπή μου. Και ζητώ συγγνώμη που σας κούρασα. Καθόλου αντιθέτως, ήσασταν πάρα πολύ ενδιαφέρον με αυτά που είπατε, σας ακούγαμε όλοι με προσοχή. Εγώ να σας ευχαριστήσω που ήσασταν στην εκπομπή μου. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα, έστω αυτά τα λίγα λεπτά, πολύ ενδιαφέρουσα στοιχεία. Και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας κάποια στιγμή, να πούμε και για τον Αλέξανδρο Υψηλάντη και για την οικογένεια Υψηλάντη γενικότερα. Να είσαι καλά, συνέχισε το έργο σου και μακάρι να υπάρχουν πολλοί σταθμοί, γιατί όπως αντιλαμβάνεστε, τα κανάλια δεν είναι να τα παρακολουθούμε. Δεν είναι να τα παρακολουθούμε. Μας δημιουργούν πρόβλημα ψυχικό. Γι' αυτό και αναγκαζόμαστε να τα κλείνουμε και παρά να τα βλέπουμε και όχι να τα βλέπουμε. Παναγιώτη μου, πολλά είπαμε νομίζω. Να είσαι καλά, γόρι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Ο Θεός μαζί σου. Ευχαριστώ πολύ, πτέραρχε. Να είστε καλά. Γεια και χαρά. Καληνύχτα σας. Γεια χαρά. Καληνύχτα. Λοιπόν, όπως όλοι ακούσατε, ήταν μαζί μας ο πτέραρχος Γεώργιος Τσαλοχίδης, πτέραρχος στην Αποστρατεία, ο οποίος είναι και πρόεδρος της Πανελλήνιας Ενώσεως Ποντίων Αξιωματικών. Βέβαια έχει και άλλα στο βιογραφικό του, αλλά δεν προλαβαίνουμε να τα αναφέρουμε, είναι αρκετά. Ελπίζω τα στοιχεία που δόθηκαν σχετικά
με την ιστορία του πρώτου αντιστασιακού κατ' ουσίαν του Κωνσταντίνου Κουκίδη, να σας ήταν ενδιαφέροντα, να μάθατε κάτι που δεν γνωρίζατε όπως και εγώ και να καταλάβετε ποιοι προωθούν σήμερα ήρωες εντός εισαγωγικών και για ποιο λόγο μας τους παρουσιάζουν και με τι ηθικοπλαστικό υπόβαθρο. Αυτά από μένα, σας ευχαριστώ που ήσασταν στην εκπομπή μου, να σας καληνυχτήσω, να είστε όλοι καλά. Γεια σας.